Καλησπέρα σε όλους. Εμείς ερχόμαστε από την όμορφη Αλμυρή και είμαι και υπεύθυνη για το τμήμα των υπηρετών που είδατε. Με τα παιδάκια της Αλμυρής όμως έχουμε φέρει ένα καλαθάκι με γλυκίσματα εδώ για τα παιδάκια από το Ευθύμιο. Νομίζουμε ότι σήμερα ήταν η καλύτερη εκδήλωση που έχουμε παρευρεθεί. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια σε όλους τους ανθρώπους που δουλεύουν στο Ευθύμιο και ήταν ένα μάθημα για μας και για τα παιδάκια μας και γι' αυτό ήρθαμε να μάθουμε να είμαστε ευχαριστημένοι με αυτά που έχουμε και να μην παραπονιόμαστε για αυτά που μας λείπουνε, γιατί τίποτα δεν μας λείπει τελικά. Όλα είναι στο μυαλό μας. Τίποτα δεν μας λείπει. Να πούνε και τα παιδάκια κάτι που έχουν γράψει μόνα τους τα παιδάκια. Και τα γλυκίσματα να τα πάρετε για τα παιδάκια. Αγαπητά, όμορφα και γλυκά παιδιά, σας ευχαριστούμε πολύ που αυτοί οι άνθρωποι οργάνωσαν αυτή την εκδήλωση και εμείς ζήσαμε μια ωραία εμπειρία. Σας ευχόμαστε να είστε καλά. Καλό καλοκαίρι! Να ευχαριστήσουμε και το παιδικό χορευτικό τμήμα σας, αλλά και το μέλη του Πολιτιστικού Συλλόγου Υπηρετών Κορινθίας Πίνδος και θα σας απονείμουμε ένα ευχαριστήριο για τη σημερινή συμμετοχή.